Γεια σας, Students εδώ και θα κάνω ένα πάρα πολύ γρήγορο vlog για το θέμα για ποιον λόγο θέλετε να γίνετε YouTube Partner. Κάποιοι θέλουν να γίνουν Partner για τα thumbnails, για τα banners και όλα τα άλλα συστατικά, κάποιοι θέλουν να γίνουν για τα λεφτά. Και έχω δει στο YouTube που λένε, αν θες να γίνεις YouTube Partner για τα λεφτά δεν αξίζει. Για αυτό το θέμα σχετικά, μπορεί κάποιος τα λεφτά να τα χρειάζεται για να αγοράσει κανένα υπολογιστή, καμιά κάμερα, να πληρώσει κανένα ενίκη, ή οτιδήποτε, να μην του φέρουν τα λεφτά που έχει στη ζωή του και να χρειαστεί άλλα λεφτά. Γι' αυτό δεν είναι κακό να γίνεις YouTube partner για τα λεφτά. Καθόλου κακό. Εντάξει, εγώ που έγινα για ένα YouTube partner για τα thumbnails, για τα σχετικά, δεν με νοιάζουν τόσο πολύ τα λεφτά. Να πω την αλήθεια. Εντάξει, εμένα μου αρέσουν τα thumbnails και τα σχετικά, γιατί χθες που έγινα YouTube partner, πορώθηκα στο Photoshop να κάνω thumbnails. Έβαλα πάνω από 10-20, πιστεύω. Τέλος πάντων, για αυτούς που δεν ξέρουν τι είναι το YouTube Partnership, είναι ότι μπορείς από αυτά τα βίντεο που κάνεις να πληρώνεσαι, από τα views που παίρνεις ή τις διαφημίσεις που έχει το βίντεο από δίπλα ή από πάνω μέσα στο βίντεο, σχετικά όλα αυτά. Και όπως είπα, μπορείς να έχεις τα thumbnails, τα banners, να κάνεις schedule τα βίντεο σου, όλα αυτά τα σχετικά. Λοιπόν, και θέλω να μου πείτε στα comments, ήταν πάρα πολύ σύντομο vlog, το ξέρω. Δεν είχα γιατί άλλο να μιλήσω και δεν ξέρω αν τα είπα και καλά, αλλά ελπίζω να τα είπα καλά. Αυτά, πείτε μου στα comments για ποιον λόγο θέλετε να γίνετε. Για αυτούς που δεν ήξεραν τι είναι, για αυτούς που ξέρουν τι είναι ή για αυτούς που θέλουν να γίνουν. Θέλετε να γίνετε για τα λεφτά ή για τα thumbnails ή τα banners, τα σχετικά. Και επίσης πείτε μου στα comments γιατί άλλο θέλετε να συζητήσουμε στο επόμενο vlog. Σκέφτομαι να κάνω vlog κάθε Παρασκευή, έτσι θα αρχίσω μια σειρά που θα βάζω vlog Παρασκευή Σαββατοκυριακή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Πείτε μου στα comments για ποιον λόγο. Πιστεύω ότι ήταν ένα θέμα που έπρεπε να συζητηθεί. Δεν ξέρω, πάντως εμένα μου τράβηξε την περιέργεια. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το vlog, το βιντεάκι. Γεια σας.